Η κυρά που έχει πάρει το όνομά της η πηγή είναι η κυρά του βουνού. Το να ανέβει κάποιος στο βουνό περπατώντας αποτελεί όχι μόνο άθλο, αλλά πορεία μοιήσεως. Πρώτα γιατί η πορεία είναι δύσκολη, αλλά μετά έρχεται η ανταμοιβή του κόπου. Όταν λοιπόν ο ρηβάτης φτάνει στην κορυφή της κυράς, έχει γίνει πια βουνίσιος. Έτσι φτάνει στην κορυφή της κυράς, εκεί ακριβώς που η Ανατολή και η Δύση του ήλιου είναι μια γιορτή και ο μυρωμένος αέρας γεμάτος αρχαίγωνα μουρμουρίσματα. Εκεί λοιπόν που τη νύχτα η κορυφή μιλά με το φεγγάρι, εκεί ακριβώς είναι η κατοικία της κυράς του βουνού. Όποιος έχει αντοχή και δύναμη να ανέβει με τα πόδια εκεί πάνω, όποιος έχει ήδη νιώσει τις παλιές αξίες που ταξιδεύουν με τον αέρα και το φως, έχει ίσως μια μικρή πιθανότητα να δει την κυρά του βουνού. Λένε όμως πως αυτοί οι λίγοι που θα έχουν την τύχη να τη δουν, αυτή την ακριβοθόρητη, θα αλλάξει η ζωή τους τελείως. Αμέσως θα αποκτήσουν σκοπό και περιεχόμενο στη ζωή τους και φως μυστηριακό σε ό,τι κάνουν. Η λαογραφική μύθη είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο της ελληνικής παράδοσης. Η πηγή της κυράς αποτελεί ένα μέρος που αγκαλιάζει τους λαογραφικούς μύθους, αλλά και τις περίεργες ιστορίες που βρίθουν από παραφυσικά φαινόμενα, αλλά ταυτόχρονα συνδέεται και με κάτι ιερό και αρχαίο. Όσον αφορά το νερό, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο θέμα του παραφυσικού. Δηλαδή, πολλοί λένε ότι δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε τόσα πολλά στοιχειωμένα μέρη στη Σκωτία και στην Αγγλία που έχει πολύ υγρασία. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς εξήγηση, αλλά είναι ένας τρόπος, ένα παράδειγμα του πόσο σημασία έχει το θέμα της υγρασίας και του νερού. Στην παράδοση, στην ελληνική και στην ξένη βέβαια, έχουμε πάρα πολλές παραδόσεις για όντα, για οπτασίες, για στοιχειώματα, για φαινόμενα σε περιοχές που έχουν νερό, δηλαδή πηγές, πηγάδια, ποτάμια, λίμνες, έλλη κλπ. Στην ελληνική λαογραφία είναι περιοχές που κρατάνε εντός εισαγωγικών, τις λένε έτσι. Επίσης τα ιαματικά λουτρά, όπου εκεί μπορεί να παίζει ρόλο και ίσως το ηφαιστειακό του εδάφους, πιθανές ακτινοβολίες κλπ. Τώρα υπάρχει επίσης το θέμα του υπόγειου νερού, των υδροφόρων οριζόντων, που πολλοί το έχουν συσχετίσει με τις γραμμές Ley, L-E-Y, τις περίφημες γραμμές που είχε αναδείξει ο Alfred Watkins το 1920 στην Αγγλία, όπου υποτίθεται ότι συνδέουν τόπους ιερούς, τόπους σημαντικούς ή τόπους από όπου περνάνε διάφορες ενεργειακές ροές. Σίγουρα, για όποιον μελετήσει το θέμα, το οποίο συνδυάζεται επίσης και με το θέμα της ιερής γεωμετρίας, οι υπόγειες φλέβες νερού και τα υπόγεια κοιτάσματα νερού παίζουν σαφώς ρόλο στην διοχέτευση, στο καναλιζάρισμα αυτής της ενέργειας. Αλλά σίγουρα υπάρχει άμεση σχέση νερού και παραφυσικού από όποια μεριά και να το εξετάσει κανείς, είτε τη λαογραφική, είτε την ερευνητική, είτε την καθαρά φυσική και γεωτεκτονική κλπ. Έχουν γίνει μάλιστα και αρκετές μελέτες πάνω στο θέμα. Ο χώρος της πηγής της κυράς έχει διαμορφωθεί από τους τοπικούς φορείς με σκοπό την ξεκούραση και τη χαλάρωση του επισκέπτη, με θέα το πράσινο υπό τους ήχους του φυσικού και δροσερού νερού που ρέει από την πηγή. Παρατηρώντας το χώρο της πηγής, αυτό που εντυπωσιάζει πέρα της φυσικής ομορφιάς είναι το μικρό αρχαιοπρεπές θεατράκι, όπου στη μέση του στέκεται ένας αρχαίος βωμός, που μαζί με τα αναπομείνοντα ερείπια γύρω από το χώρο του μικρού θεάτρου μας έδωσε την εντύπωση ότι εδώ κάτι αρχαίο υπήρχε. Στα πλαϊνά της πηγής υπάρχει και ένα μικρό εικονοστάσι, σε ένα διαμορφωμένο κύλωμα, μέσα στον βράχο στα δεξιά της πηγής με εικόνες Αγίων και κάποια καντήλια και κεράκια. Το κριτήριο επιλογής των ιερών, των αρχαίων κυρίως, γιατί τότε ο άνθρωπος είχε πολύ επαφή με τη φύση και με το σύμπαν, ήταν σαφώς, κινήτο δηλαδή σαφώς πάνω σε παραμέτρους που αφορούσαν την γεωμετρία του χώρου και κάποια φυσικά χαρακτηριστικά και κάποια άλλα χαρακτηριστικά τα οποία ήταν άπιαστα και πιθανόν ο αρχαίος άνθρωπος να τα συλλάβανε πιο καλά. Πρώτον, υπάρχουν ένα κύριο χαρακτηριστικό, είναι οι κορυφές βουνών ή υψωμάτων. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Στο ύψωμα έχεις θέα από ψηλά και μεταφορικά είσαι ανώτερα από κάπου και έχεις και το στοιχείο της θέας, του αγναντέματος ας πούμε, παραπέμπει σε εξύψωση της συνείδησης. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι πάρα πολλά ιερά ήταν κτισμένα σε κορυφές λόφων, υψωμάτων, όρων, ωραίων κλπ. Δεν είναι τυχαίο ότι πόσα ιερά βουνά έχουμε. Ο Όλυμπος ας πούμε, το καταξιογενή ιερό βουνό της Ελλάδας και άλλα βουνά άλλων χωρών. Δεύτερον, έπρεπε να υπάρχει νερό ή πηγή ή κάποια μορφή ίδρευσης
Και αυτό δεν είναι τυχαίο με αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι το νερό παίζει άμεσο ρόλο σε αυτά τα φαινόμενα και σε αυτά τα θέματα. Τρίτον, να υπάρχει γενικότερα εκδήλωση έντονη του στοιχείου της φύσης. Τι είναι αυτό? Μπορεί να είναι ένας απότομος γκρεμός, μπορεί να είναι ένα τεράστιο δέντρο, μπορεί να είναι πυκνό δάσος, μπορεί να είναι μια εντυπωσιακή, ας πούμε, χαράδρα, μπορεί να είναι ένα μεγάλο σπήλαιο. Δηλαδή, όπου υπάρχει το στοιχείο του δέους, που είναι και η θέα που είπαμε προηγουμένως, εκεί ακριβώς ο τόπος ήταν ιερός. Γιατί? Διότι αν το πάρουμε καθαρά σκεπτικιστικά και μόνο και ηλιστικά, αν θες, ότι εφόσον μου εμπνέει εμένα δέος ο τόπος, συνεπώς είναι ιερός. Συνεπώς κάποια θεότητα υπάρχει. Συνεπώς κάτι πρέπει να λατρέψουμε. Εντάξει, βέβαια αυτό συνδυάζεται με το ότι οι περιοχές, π.χ. τα υψώματα που είχαν και νερό, ήταν ταυτόχρονα και πολύ καλές θέσεις πρακτικά για οικισμό. Γιατί πρώτον ήταν ψηλά, βλέπανε να έρχεται ο εχθρός, δεύτερον είχαν νερό. Οπότε ήταν και πολύ καλό για να γίνει κάποιο ιερό. Αν λοιπόν ήταν αυτό που συνδύαζε και οχυρή θέση και νερό και άλλες καταστάσεις, όπως π.χ. ο Ακροκόρινθος, μου έρχεται στο μυαλό, στην Κόρινθο, όπως η Ακρόπολη, να το πάρουμε έτσι. Γίνεται αμέσως κέντρο πολιτισμού. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι αν ψάξουμε κάθε πολιτισμό θα βρούμε ότι στις πηγές του έχει τέτοια κέντρα που είναι υψώματα, που έχουν πηγές, που έχουν ιερά, που ήταν σχολές πολλές φορές μάθησης, μοίησης, σοφίας, κέντρα διοικητικά, κέντρα στρατιωτικά, κέντρα εμπορίου. Δεν είναι καθόλου τυχαίο δηλαδή ότι αυτοί οι τόποι πληρούν κάποια κριτήρια. Σε ποια θεότητα θα μπορούσε να ήταν αφιερωμένος ένας τέτοιος βωμός στην αρχαιότητα? Κάνοντας την ιστορική έρευνα, οι περισσότεροι χώροι που περικλείονται από φυσικό κάλος είναι αφιερωμένοι στον Πάνα. Επίσης, ένα σημαντικό χαρακτηριστικό είναι ότι οι Αθηναίοι τον θεώρησαν σημαντικό συντελεστή στη νίκη τους κατά των Περσών. Έτσι, ο Πάνας απέκτησε και το χαρακτήρα πολεμικής θεότητας, με συνέπεια στην Αττική πολλά σπήλαια και λόφοι να πάρουν το όνομά του. Ο Πάνας είναι ένας κατεξοχήν πρωτόγονος θεός, αρχαϊκός μάλλον, προελληνικός σαφώς. Είναι ο θεός της φύσης ουσιαστικά. Μετά αργότερα εξανθρωπίστηκε ή έγινε άνθρωπο ζωόμορφος τέλος πάντων. Είναι η θεότητα της φύσης που είναι πίσω απ' όλα. Που ενσωματώνει τη φύση, ο Πάνας, ο Πανικός δηλαδή, που έπαιρνε ο Πανικός όταν έπαιζε το όργανο, το φλάουτο του, τη σύριγγα. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτό συνέβαινε είτε το μεσημέρι, κατά μεσήμερο, είτε τα μεσάνυχτα. Που είναι κατεξοχήν μαγικές ώρες, 12 το μεσημέρι και 12 τα μεσάνυχτα. Υπάρχουν και πάρα πολλές παραδόσεις που σχετίζονται με στοιχεία και άλλα όντα που έβγαιναν, ας πούμε, το μεσημέρι ή το μεσάνυχτα, αλλά ας μην μακρηγορήσουμε. Ο Πάνας λοιπόν ως αρχαϊκή θεότητα το βρίσκουμε και μόνο στην Ελλάδα και παντού. Με άλλα βέβαια ονόματα. Στην Αττική υπάρχουν πολλά ιερά του Πάνα. Και στην Πάρνηθα συγκεκριμένα υπάρχει βέβαια και η σπηλιά του Πάνα, η γνωστή, όπου έχουν βρεθεί και αρχαιολογικά ευρήματα σχετικά, όπου υπήρχαν ιεροπραξίες κατά την αρχαιότητα, όπου υπάρχουν αργότερα πολλές παραδόσεις σχετικές, λαογραφικές και παράξενα φαινόμενα. Στην Ελλάδα τα ιερά του Πάνα ήταν σε σπηλιές ή σε πηγές ή και σε μέρη που συνδύαζαν το στοιχείο του δέους προς τη φύση. Και ήταν τα πιο πρωτόγωνα ίσως, μαζί με της Γαίας νομίζω τα ιερά ή κάποιων θεοτήτων προ-Ολυμπίων. Πέρα από τις αρχαίες καταβολές του χώρου της πηγής, υπάρχουν και αναφορές και μαρτυρίες για την ευρύτερη περιοχή. Μία από τις αναφορές που μας έφτασε ήταν για μαρτυρίες που μιλούσαν για δύο κοπέλες που βρέθηκαν βράδυ να περπατούν μόνες τους στο σκοτάδι, στον δρόμο που οδηγεί για τα Δερβενοχώρια, λίγο πριν τη στροφή του δρόμου που οδηγεί προς την πηγή της Κυράς. Οι περαστικοί σταματούσαν με το αυτοκίνητο και ρωτούσαν τις δύο κοπέλες προσφέροντας βοήθεια. Αλλά αυτές αρνιόντουσαν, παρόλο που εξομολογόντουσαν ότι τις έχουν εκλέψει και τις έχουν χτυπήσει και προτιμούσαν να συνεχίζουν μόνες τους στο σκοτάδι, δεδομένου ότι ο δρόμος είναι απόλυτα ερημικός. Όμως υπάρχουν και περίεργα φαινόμενα στην ευρύτερη περιοχή που έχουν σύνδεση με τη Μονή Κλειστών και την περιοχή της Χασιάς. Αλλά και γενικότερα στην Πάρνηθα υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα σημεία. Εγώ θα έλεγα ότι ένα από αυτά είναι και η Μονή Κλειστών στη Χασιά, όπου και τόσο πολύ η ίδια η Μονή, που είναι αρκετά μέρος που προκαλεί δέος όσον αφορά τη θέα και τη θέση της που είναι στο βουνό, όσον αφορά και την απέναντι μικρή σπηλιά στη Ρεματιά, που ανεβαίνει κανείς με ένα σκήνη, είναι λίγο δύσκολο, όπου εκεί υποτίθεται ότι βρέθηκε η εικόνα
μετά έγινε η Μονή. Βέβαια αυτό είναι το μοτίβο που το συναντάμε πάρα πολύ συχνά στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, που βρίσκεται μια θαυματουργά, μια εικόνα σε κάποια σπηλιά, σε κάποια συστάδα θάμνων, στη θάλασσα, σε κάποιο μέρος που έχει νερό τέλος πάντων, όπου η εικόνα αυτή είναι θαυματουργή, την παίρνουν, ξέρω εγώ, την πάνε στην εκκλησία την κοντινή, φεύγει η εικόνα μετά μόνη της και πάει 3 φορές γίνεται αυτό συνήθως και πάει σε ένα άλλο μέρος όπου είναι σαν να υποδεικνύει ότι θέλω να μου χτίσετε ιερό εκεί. Και συνήθως είναι το μέρος που πρωτοβρέθηκε. Και πάρα πολλές εκκλησίες έχουν μεταχτιστεί στο μέρος που βρέθηκε η εικόνα, οι οποίες έχουν πολύ πιο σημαντικές από την προηγούμενη εκκλησία του τόπου. Έτσι λοιπόν και στη Χασιά. Κάπως έτσι τουλάχιστον είναι η ιστορία έβρεσης της εικόνας κτλ. Υπήρχαν και εκεί κάποια άλλα περίεργα φαινόμενα κατά καιρούς. Θυμάμαι το 1970, αν θυμάμαι καλά, υποτίθεται ότι είχε σημειωθεί ένα αεροπορικό δυστύχημα. Δηλαδή οι καλόγριες είχαν δει κάτι αντικείμενο να κατεβαίνει πολύ χαμηλά και μετά άκουσαν ένα τρομακτικό θόρυβο. Έγινε χαμός μετά, κινητοποιήθηκε η αστυνομία, ο στρατός, γιατί νόμιζαν ότι έπεσε κάποιο αεροπλάνο. Μάλιστα, λίγο πιο πριν είχε πέσει και ένα στρατιωτικό αεροπλάνο στον Κηφερόν, είχε σκοτωθεί κόσμος τότε, και ήταν πολύ φρέσκο ακόμα και ο κόσμος φοβήθηκε. Τελικά αποδειχθήκε ότι δεν είχε γίνει τίποτα απολύτως. Βέβαια, κανείς δεν εξήγησε ακριβώς τι είχαν δει οι καλόγριες και αν είχαν δει και πώς το είχαν δει. Απλώς θεωρήθηκε μετά ότι ήταν κάποια παρέστηση. Υπάρχουν βέβαια τα δραγανοχώρια παραπάνω, από εκεί έχουμε πάρα πολλές ενδιαφέρουσες παραδόσεις, λαογραφικές. Γενικότερα η Πάρνηθα σαν χώρος, το Ξενία βέβαια, το οποίο τα τελευταία χρόνια έχει γίνει κατεξοχήν τόπος συρροής των ghost hunters και διαφόρων ερευνητών, με ποικίλα αποτελέσματα. Αλλά γενικότερα η Πάρνηθα σαν χώρος, σαν τεράστιο βουνό κοντά στην Αθήνα, που έχει πράσινο ακόμα και μετά την Μεγάλη Πυρκαγιά, όπου έχει άγρια ζωή, που έχει πηγές, έχει διαδρομές, είναι δηλαδή ένας τόπος που από μόνος του είναι ιερός με την ευρεία έννοια, γιατί είναι ένα κομμάτι μεγάλο άγριας φύσης, όσο άγρια μπορεί να είναι σήμερα, πάρα πολύ κοντά στο μεγαλύτερο αστικό κέντρο της Αθήνας. Οι παλαιότεροι κάτοικοι της περιοχής που γνωρίζουν την πηγή ξέρουν και μία ιστορία. Η εικόνα ενός κοριτσιού έρχεται προς το μέρος του επισκέπτη, με απλωμένα χέρια και δάκρυα στα μάτια. Όταν πλησιάζει, βλέπει ότι ο επισκέπτης δεν είναι η μητέρα της και φεύγει από εκεί που ήρθε. Άλλες πάλι φορές εμφανίζεται μια γυναίκα γύρω στα 40, φορώντας και αυτή ρούχα μιας περασμένης εποχής, που κάτι ψάχνει στους γύρω θάμνους και πίσω από τους βράχους επισταμένα. Όταν δει τον επισκέπτη της πηγής, ταχύνει το βήμα και τον πλησιάζει. Αφού όμως δει ότι δεν είναι αυτός που ψάχνει, τότε ή θυμώνει παίρνοντας μια φοβερή όψη που μπορεί να φοβήσει τον καθένα, ή αρχίζει να κλαίει και χάνεται ψάχνοντας. Στο σημείο αυτό υπήρχε ένας αξιολογότατος οικισμός από τα αρχαία μέχρι τα βυζαντινά χρόνια, που επιβίωσε και κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Η ομάδα μας χρειαζόταν να αναλογιστεί τις ιστορικές πληροφορίες αλλά και τις μαρτυρίες των επισκεπτών. Από τις αρχαίες καταβολές του μέρους της πηγής αλλά και τους νεότερους αστικούς μύθους. Η πηγή της Κυράς αναφέρεται σε έναν αστικό μύθο που συνδέει το πρώην σανατόριο της Πάρνηθας με την πηγή. Η ιστορία μιλάει για ένα μικρό κοριτσάκι που νοσηλευόταν στο σανατόριο, όπου δεν του είχε απομείνει αρκετός χρόνος ζωής και είχε σαν τελευταία επιθυμία να πιει νερό από την πηγή της Κυράς. Η τελευταία επιθυμία του μικρού κοριτσιού εισακούστηκε, αλλά τελικά το κοριτσάκι δεν κατάφερε να πιει νερό από την πηγή, γιατί δεν άντεξε από την κόπωση και πέθανε στα μέσα της διαδρομής. Πλέον έχει βραδιάσει και η ομάδα μας έχει εντείνει την προσοχή της προς όλη τη διαδρομή προς την πηγή, μήπως κάτι περίεργο παρουσιαστεί βάσει των μαρτυριών. Η τοποθεσία δεν έχει καμία απολύτως σχέση με αυτό που συναντήσαμε την ημέρα. Ο χώρος έχει άλλη όψη και αίσθηση το βράδυ. Όλα τα μέλη της ομάδας γνωρίζουν ότι βρίσκονται σε εξωτερικό χώρο, που σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε πολλούς ήχους και παρεμβάσεις από το εξωτερικό περιβάλλον. Δεδομένου ότι βρισκόμαστε σε μια πλαγιά της Δυτικής Πάρνηθας, αρκετά απομακρυσμένη και αποκομμένη από το αστικό περιβάλλον. Να τονίσουμε ότι ο χώρος της πηγής δεν είναι μεγάλος, αλλά παρόλα αυτά η ομάδα μας έχει επικεντρώσει το ενδιαφέρον της σε συγκεκριμένα σημεία. Και ένα από αυτά είναι το σημείο όπου βρίσκεται το αρχαιοπρεπές θεατράκι, με τον αρχαίο βωμό στη μέση του, όπου θα είναι και το πρώτο σημείο
όπου θα πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία EVP. Είναι κάποιος εδώ, σε αυτό το χώρο μαζί μας? Είναι κάποιος ή κάτι σε αυτό το χώρο εδώ μαζί μας αυτή τη στιγμή? Είναι κάποιος ή κάτι εδώ πέρα που θα ήθελε να επικοινωνήσει μαζί μας? Μπορεί να επικοινωνήσει μέσα από τις συσκευές που δείχνω με το χέρι μου. Αν είναι κάποιος ή κάτι εδώ, μπορεί να μου δώσει ένα σημάδι ότι θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας? Μπορεί να βρει έναν τρόπο? Αναβόσβησε αυτήν εδώ τη συσκευή που κρατάω με το χέρι μου. Μπορείς? Σε αυτό το σημείο ο Δημήτρης προσπαθεί μήπως έχει κάποια αλληλεπίδραση μέσω κάποιας απότομης ηλεκτρομαγνητικής μεταβολής από το EMF. Να τονίσουμε ότι στο γύρο χώρο δεν υπάρχουν πηγές που θα μπορούσαν να εκπέμπουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα, όπως καλώδια υψηλής τάσης. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα μας έχει τοποθετήσει και μια δεύτερη συσκευή EMF διαφορετικού τύπου, όπου ειδικεύεται στο να εντοπίζει ηλεκτρομαγνητικές μεταβολές από πηγές ηλεκτρικής ισχύως, όπου εάν εντοπίσει θα έχουμε ηχητική και οπτική ένδειξη οποιασδήποτε μεταβολής. Μπορείς να αναβοσβήσεις αυτή τη συσκευή εδώ πέρα που κρατάω στο χέρι μου? Έχει πεθάνει κάποιος? Ήταν λατρευτικός χώρος? Έχω μια ένδειξη. Ευχαριστούμε. Σε αυτό το σημείο, μετά την ερώτηση του Δημήτρη, το EMF που κρατάει στο δεξί του χέρι παρουσιάζει ενδείξεις απότομων ηλεκτρομαγνητικών μεταβολών. Το EMF που έχει τοποθετηθεί πάνω στον αρχαίο βωμό δεν δείχνει καμία απολύτως ένδειξη. Να τονίσουμε ότι αν είχε εντοπίσει θα μας προειδοποιούσε ηχητικά αλλά και οπτικά μέσω της ενδεικτικής λιχνίας του. Μετά από το συγκεκριμένο γεγονός, αποφασίζει η ομάδα να κάνει κάποιες ερωτήσεις με σκοπό εάν θα υπάρξουν περαιτέρω ανταποκρίσεις μέσω των ενδείξεων του EMF που κρατάει στο χέρι του ο Δημήτρης. Μπορείς να μας δώσεις ένα στοιχείο? Αυτοί που πεθάνανε εδώ, πεθάνανε για το μέρος? Θέλω να βλάψουν το συγκεκριμένο μέρος. Συνεχίζουμε και παίρνουμε ακριβείς ανταποκρίσεις στις ερωτήσεις μας στο EMF που κρατάει στο αριστερό του χέρι ο Δημήτρης, και το δεύτερο EMF που έχει τοποθετήσει η ομάδα μας πάνω στο βωμό εξακολουθεί να μην έχει κάποια ένδειξη. Η ατμόσφαιρα αρχίζει και γίνεται παράξενη και η ομάδα αποφασίζει να συνεχίσει με μία ακόμα συνεδρία EVP στο χώρο που βρίσκεται το θεατράκι, με τη σκητάλη να την παίρνει ο Γιάννης. Έχουν πεθάνει άνθρωποι εδώ πέρα κατά τη διάρκεια κάποιας μάχης? Αναβόσβησε μία φορά. Αυτή η μάχη είχε σχέση για αυτό εδώ το χώρο? Είχε σχέση με αυτό εδώ το χώρο? Αναβοσβήνει. Θέλαν να καταστρέψουν το χώρο? Αναβοσβήνει.
Εδώ λέγεται το μέρος η πηγή της κυράς. Αληθεύει ή είχε κάποια άλλη ονομασία? Εάν ναι, είχε κάποια άλλη ονομασία, αναβόσβησε τα λαμπάκια σε αυτή τη συσκευή. Σε αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται ένα περίεργο ηχητικό φαινόμενο. Ενώ από το μικρόφωνο του ψηφιακού εγγραφέα ήχου που κρατάει στο δεξί του χέρι ο Γιάννης δεν καταγράφεται τίποτα το αξιοπερίεργο, από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας καταγράφεται μία ομιλία, όπου από την ακρόασή της ακούγεται σαν να μιλάει μία νεαρή γυναίκα. Το ακόμα πιο αξιοπερίεργο είναι ότι δεν καταγράφεται ούτε από το μικρόφωνο της wide spectrum κάμερας. Η ομάδα μας, μετά και από αυτή τη συνεδρία EVP, αποφάσισε να περιπλανθεί στους γύρω χώρους από την πηγή, με μια υπέρυθρη κάμερα, χωρίς να σημειώνεται κάτι το αξιοπερίεργο. Και αφού ελέγχθηκαν οι γύρω χώροι, η ομάδα μας αποφασίζει να πραγματοποιήσει μια συνεδρία Spirit Box, δίπλα στον αρχαίο βωμό. Πεντακάθαρα ακούστηκε αυτό, αλλά δεν πρόλαβα να το ακούσω. Μπορείτε να μας πείτε σε ποιον ήταν αφιερωμένος ο βωμός? Δία είπε. Στο Δία, άνοικε στο Δία. Στο Ζεύς. Πριν από αυτόν λέει. Πριν από αυτόν. Στη Γαία. Στον ουρανό. Εάν κατάλαβα καλά πριν, κάτι έγινε στα πολύ αρχαία χρόνια. Ναι, ακούστηκε. Έγινε θυσία, κάτι σαν θυσία? Ναι ή όχι? Θα θέλετε να μας πείτε σε ποιον ή σε ποια θεότητα έγινε αυτή η θυσία? Εάν ναι, πείτε μας το όνομα. Πανά. Ναι, έγινε στον Πανά. Ναι. Ναι, είπαμε, σου είπε. Εντάξει. Περίμενε. Να διακόψουμε για λίγο. Ναι. Να κάνουμε ένα διάλειμμα. Ωραία. Okay. Επόμενο σημείο που έχει επιλέξει η ομάδα για μια συνεδρία EVP είναι δίπλα στην πηγή. Και αυτή τη φορά την σκητάλη την παίρνει ο Δημήτρης. Να τονίσουμε ότι με το ξεκίνημα της συγκεκριμένης συνεδρίας λαμβάνει μέρος σε ένα πραγματικά περίεργο οπτικό φαινόμενο. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ στο χώρο μαζί μας? Με την πρώτη ερώτηση που ξεκινάει η συνεδρία, από χαμηλά και δεξιά της οθόνης εμφανίζεται μια ανομαλία με μεγάλη ταχύτητα, η οποία στο ξεκίνημά της έχει με διαφανή μορφή και συνεχίζει την πορεία της και οδηγείται πάνω αριστερά, δίπλα από το κεφάλι του Δημήτρη.
πιο περίεργο στο συγκεκριμένο οπτικό φαινόμενο είναι το ότι η περίθρη κάμερα που στοχεύει το Δημήτρη από την αντίθετη πλευρά δεν καταγράφει απολύτως τίποτα. Επίσης, ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου οπτικού φαινομένου είναι η ελαφρώς ελικοειδής μορφή που διατηρεί για το μεγαλύτερο διάστημα που εμφανίζεται η συγκεκριμένη ανομαλία. Μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου μέσα από τις 3 συσκευές που δείχνω εδώ με τα χέρια μου. Μπορείς να ανάψεις το λαμπάκι να αναβοσβήσει, να το κάνεις να αναβοσβήσει. Είσαι εδώ, είναι κάποιος ή κάτι εδώ. Αυτή η πηγή είναι πολύ παλιά. Το νερό εδώ πέρα είναι... βγαίνει μέσα από το βουνό, έτσι δεν είναι? Μετά από αυτή τη συνεδρία EVP τραβήχτηκαν αρκετές φωτογραφίες, όπου μόνο σε μία διαφαίνεται κάτι περίεργο που εμφανίζεται μία στρογγυλή ανομαλία. Μπορείτε, αν θέλετε, να πάρετε ενέργεια από οποιαδήποτε συσκευή που έχουμε στα χέρια μας για να μας δείξετε κάτι. Ό,τι θέλετε εσείς. Εάν πάλι σας ενοχλούμε και δεν θέλετε να μας πείτε κάτι, μπορείτε να αναβοήσετε μία φορά τη συσκευή που έχω μπροστά εδώ στο βωμό και θα σταματήσουμε. Εάν δεν θέλετε να απαντήσετε ή δεν θέλετε ή σας ενοχλώ, σας ενοχλούμε, πάλι μπορείτε να μας το δείξετε με κάποιο τρόπο και να σταματήσουμε. Και εμείς θα σταματήσουμε. Πλέον η ομάδα μας δεν λαμβάνει καμία πλέον ανταπόκριση ή αλληλεπίδραση μέσω των συσκευών της. Λες και ο χώρος άδειασε και δεν είχε τίποτα άλλο να δείξει. Η ομάδα αποφασίζει να αποχωρήσει από το χώρο και ως μια τελευταία περιήγηση επισκέπτεται το μέρος απέναντι ακριβώς από την πηγή, όπου βρίσκεται η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής. Γιατί όχι? Η πηγή της Κυράς είναι ένας χώρος ξεχωριστός όπου η ομορφιά του και ο ήχος του νερού της πηγής εχμαλωτίζουν τις σκέψεις και αφήνουν το μυαλό του επισκέπτη να ταξιδέψει σε μια πραγματικότητα δίπλα στη φύση και μακριά από τον γκρίζο του αστικού περιβάλλοντος. Υπάρχουν μέρη που κρατούν τα μυστικά τους ακόμα και επιζητούν αυτόν που θα τα συναντήσει να τα ξεκλειδώσει. Εμείς θα συνεχίσουμε την αναζήτησή μας, οδηγώντας τον εαυτό μας με πορεία ανατολικότερα.